Γεια σας, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη επεισόδιο των Driving Forces. Σήμερα μαζί μας έχουμε τη Στυλιάνα Χαραλάμπους, CEO and founder της Self-Made Academy. Στυλιάνα μου, καλώς όρισες. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για επενδύσεις, κάτι που κάνεις καλά. Πολύ ωραία. Έχεις εδραιωθεί ιδιαίτερα στα social media, τα κυπριακά social media. Η αλήθεια είναι ότι έγινε μια προσπάθεια τους τελευταίους μήνες και βλέπω ότι εξελίσσεται τέλος πάντων. Είναι κάτι το οποίο είδες το που κάπου αλλού και είπες why not to do that in Cyprus, είναι κάτι το οποίο ανεπτύξες τώρα τον τελευταίο καιρό, πώς είναι που το... Σίγουρα έβλεπα διάφορους άλλους creators, αλλά αυτό που κάνω είναι ο συνδυασμός της δικής μου προσωπικότητας, των γνώσεων των δικών μου, το τι θέλω να μεταφέρω στον κόσμο, Ναι. οπότε δεν έχω δει κάπου κάτι ακριβώς το ίδιο. Οκ. Λοιπόν, να το πάρουμε λίγο από την αρχή και να σε γνωρίσουν εκείνοι που μας βλέπουν είτε μας ακούν. Ποια είναι η Στυλιάνα, τι έκανε μέχρι σήμερα και τι κάνει σήμερα. Μάλιστα. Λοιπόν, έχω κάνει το πρώτο μου πτυχίο σε Accounting and Finance, σε ένα ελληνικό πανεπιστήμιο. Τελειώνοντας το πτυχίο μου, είχα πάει στη KPMG για 5 χρόνια, όπου είχα κάνει και το Charter Qualification μου. Άρα είμαι ACCA, Charter Certified Accountant. Μετά από τα 5 χρόνια, έτσι ξαφνικά αποφάσισα να ασχοληθώ με τις επενδύσεις, γιατί ψάχνω εναλλακτικούς τρόπους να βγάλω έξτρα εισόδημα ή εναλλακτικούς τρόπους να αυξήσω τις πηγές εισοδήματος μου. Οπότε έπαιζα πάνω στις επενδύσεις, στα κρύπτο, στις μετοχές. Διαβάζοντας για αυτά, έτσι υπήρχε ένα spark, κάτι μου άρεσε και έτσι συνέχισα να διαβάζω τουλάχιστον 2-3 ώρες την ημέρα. Οπότε αναγκαστικά μετά έπρεπε να αλλάξω κλάδο, ουσιαστικά, όχι κλάδο, κατεύθυνση, Ναι. γιατί πάλι είναι στο industry του finance. Αλλά τόσο passionate ήμουν με τις επενδύσεις και όλα αυτά, που απλά περίμενα να γίνει 4,5 που ανοίγει το αμερικάνικο χρηματιστήριο για να πω να δω τι γίνεται. Οπότε έτσι άλλαξα λίγο κατεύθυνση και πήγα σε μια Forex. Είχα μια πρόταση να πάω σε μια Forex στη Λεμεσό και ήμουν εκεί τα τελευταία 3 χρόνια. 3 χρόνια, οκ. Head of Investments, σωστά. And Market Research. Έχεις γενικά συμμετέχεις και σε πολλά, ήσουν speaker. Ήσουν τώρα στο τελευταίο συνέδριο της... Στο Cyprus Fintech Summit. Μάλιστα. Θα είμαι και στο FX Expo speaker σύντομα. Οκ. Και τι σε ιντρικάρε που να αρχίσεις με τις επενδύσεις? Επειδή είναι κάτι το οποίο στην Κύπρο είναι ευρέως διαδεδομένο εννοώ για τις επενδύσεις. Τώρα άρχισαν και κάνουν τα πρώτα του βήματα. Να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Τι σε ιντρικάρε να αρχίσεις με τις επενδύσεις? Να σου πω, είναι διάφορα πράγματα, αλλά γενικά επειδή είμαι άτομο παρατηρητικό, μου αρέσει να παρατηρώ κάποιες καταστάσεις. Έβλεπα τους ανθρώπους που έπαιρναν τα πιο πολλά λεφτά, ότι δεν είχα, ρε παιδί μου, δεν ήταν είτε πιο έξυπνοι από τους άλλους ή είχαν ιδιαίτερα χαρίσματα, απλώς έκαναν κάποια σωστά βήματα. Και αρχίζεις και παρατηράς τι διαφορετικό έκανε αυτός ο άνθρωπος. Πήρε το ρίσκο του, έκαμε μια επένδυση, πέτυχε. Και βλέπεις άλλους ανθρώπους να δουλεύουν καθημερινά 12 ώρα, 15 ώρα και να μην φτάνουν ποτέ να έχουν ένα μισθό που μπορούν να ζήσουν αξιοπρεπώς. Οπότε βλέπεις ότι υπάρχουν και εναλλακτικοί τρόποι κάποιος να αυξήσει ουσιαστικά τα εισοδήματα του και να ξεφύγει από αυτόν το standard 9 to 5 με ένα συγκεκριμένο μισθό, που εδώ που τα λέμε είναι capped. Ειδικά στην Κύπρο ξέρω πολλούς professionals που μισθολογικά είναι σε αρκετά χαμηλά επίπεδα. Οκ. Άρα, effectively, πού έπιες για να τα μάθεις? Ήταν μόνη σου, διάβασες μόνη σου, πώς που πήγε? Οι πρώτες μου πηγές ήταν από το ίντερνετ, μετά είχα αγοράσει κάποια βιβλία πιο επαγγελματικά στο stock investing και στο currency trading, από διάφορους YouTubers αρχικά. Έκανα και κάποια μαθήματα, αυτά που κάνω και εγώ τώρα, τα είχα κάνει σε κάποιον άλλο καθηγητή. Οκ, και άρχισες και έκανες investing. Και κυρίως μέσα από πρακτική εξάσκηση στο χρηματιστήριο με τις αγορές μου και παρακολουθώντας τις αγορές. Γιατί μόνο έτσι μαθαίνει κάποιος θεωρώ, όχι μόνο μέσα από τα βιβλία. Πρέπει να παρακολουθείς τι γίνεται στις αγορές και να παρατηρείς. Έγινε αυτό το γεγονός και οι επενδυτές αντίδρασαν με αυτόν τον τρόπο. Τι σημαίνει, είναι και λίγο θέμα ψυχολογίας. Μάλιστα, οκ. Άρα, εγώ να το πάρουμε λίγο εμπραχτά, γιατί έτσι λειτουργά ο εγκεφάλος μου, σαν finance oriented. Θέλω εγώ να επενδύσω σήμερα. Πού πάω, τι κάνω, δεν έχω ιδέα. Παπάρε δεν έχω ιδιαίτερη ιδέα, ενώ ασχολούμαι πάρα πολλά τεχνικά. Τι κάνω, πού πάω?
πολύ καλή ερώτηση, γιατί ο παραπάνω κόσμος που καταλαβαίνει ότι πρέπει να αρχίσει να ασχολείται και με κάτι άλλο που θα του επιφέρει εισόδημα, δεν έχει τις κατάλληλες γνώσεις και δικαίως, γιατί η αλήθεια είναι ότι μπορεί να το πει και οποιοδήποτε εδώ, ότι δεν παίρνουμε αυτές τις γνώσεις από το σχολείο, που είναι βασικές, θεωρώ, το personal finance γενικά. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει κάποιος, αν θέλει να ασχοληθεί με τις επενδύσεις, είναι να μάθει τα βασικά πράγματα. Υπάρχουν πολύ καλά βιβλία, υπάρχουν πολύ καλές πηγές στο ίντερνετ, μπορούμε να μάθουμε τα πάντα πλέον από το ίντερνετ. Υπάρχουν και διάφοροι μέντορες που μπορούν να κατευθύνουν κάποιον. Οπότε, τουλάχιστον να έχει μια βασική γνώση για να μπορεί να ξεκινήσει να διαλέξει έναν broker και να ξεκινήσει τις επενδύσεις του με διάφορα κριτήρια, όπως το χρονικό περιθώριο που θα ήθελε κάποιος να επενδύσει και το ρίσκο που μπορεί και θέλει να πάρει. Οκ. Άρα, είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις τους brokers με ποιον να πάεις και πράγματα του τύπου πρέπει να δεις τα fees του broker, πρέπει να δεις σε ποια market θέλεις να επενδύσεις, ενώ όμως το starting point είναι να το μελετήσεις μόνος σου ή να έρθεις στη Στυλιάνα που έχει το Self-Made Academy, το οποίο θέλω να πάμε λίγο να σταθούμε εκεί του τύπου τι σε έκαμε να αρχίσεις το Academy σου. Ο κύριος λόγος που ξεκίνησα το Academy μου είναι ότι όντως δεν υπήρχε διαθέσιμη αυτό το education γύρω από αυτά τα θέματα και εγώ έψαχνα από διάφορες πηγές όπου κάποιες από αυτές δεν ήταν reliable, αλλά αυτές έβρισκα στο ίντερνετ και κάποιος που ξεκινά και δεν ξέρει μπορεί να πιστέψει τα πάντα. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που ειδικά νεαροί θα σου πούν αυτός μου είπε να του δώσω λεφτά και μου τα έκλεψε και δεν υπάρχει σωστή ενημέρωση, σαφώς και θα πέσει θύμα σε διάφορα scams που υπάρχουν. Okay. Οπότε, με βάση αυτά που έμαθα αυτά τα χρόνια, θέλω και εγώ να βοηθήσω τους ανθρώπους που ξεκινούν τώρα, τους ανθρώπους που θέλουν να βελτιώσουν την οικονομική τους κατάσταση και να πάρουν μια γνώση στο personal finance, πώς να διαχειρίζονται τα οικονομικά τους και δεν στεκόμαστε μόνο σε αυτό, αλλά και στο πώς μπορεί κάποιος να δημιουργήσει πιο πολύ εισόδημα, πώς μπορεί να κάνει save πιο πολλά λεφτά και πώς να τα επενδύσει. Οκ, τόσο τρόπος, εντάξει, έχουμε το short term investing και το long term investing. Ναι. Μπορεί κάποιος που ο οποίος θέλει να ασχοληθεί με τις επενδύσεις, αλλά θέλει να ασχοληθεί full time. Γιατί πρώτα αρχίζουμε με τη δουλειά μας και μετά επενδύουμε το extra εισόδημα μας. Σωστό. Αν έχουμε anyway έναν whatever 10%, 20%, whatever the case. Αντιλαμβάνομαι ότι έχει κάποια golden rules τα οποία πάμε με λίγο μετά. Κάποιος που να ασχοληθεί on a part-time basis, θεωρείς ότι είναι κάτι το οποίο μπορεί actually να του επιφέρει έναν extra income stream, κάτι, ας πούμε, έναν financial stability, να τον κάνει boost? Καταρχήν για το long-term investing, όταν κάποιος είναι long-term investor, που είναι αυτό που συστήνω εγώ, δεν χρειάζεται να είναι 24 ώρες μπροστά από μια οθόνη, γιατί χτίζεις ένα πορτφόλιο που θα έχεις για τα επόμενα 5-10 χρόνια και περιμένεις να κάνει grow, χωρίς να σημαίνει ότι δεν θα πουλάς ή δεν θα αγοράζεις στη διάρκεια. Γενικά, όταν ξεκινούσα και εγώ που ήμουν ήδη στη KPMG, άρα είχα ένα full-time job, σαφώς δεν μπορούσα να ασχοληθώ με τις επενδύσεις έναν 8ωρο την ημέρα. Άρα, αυτό που έκανα εγώ είναι όταν σχόλανα από τη δουλειά μου το 9 to 5, που πιστέψτε με, όσοι δουλέψα σε Big Four ξέρουν ότι δεν ήταν 5 ποτέ, ήταν 6-7, να μην το αναλύσουμε τώρα. Όταν σχόλανα από τη δουλειά μου, έβαζα στόχο τουλάχιστον 1-2 ώρες την ημέρα να διαβάζω και τα Σαββατοκυριακά, αλλά ήταν κάτι που είχε μεγάλο ενδιαφέρον για μένα. Γι' αυτό και το έκανα. Οκ. Άρα είναι κάτι το οποίο μπορεί κάποιος actually να κάνει έναν extra income stream και να πάει παρακάτω. Ναι. Σαφώς για να επενδύσουμε πρέπει να έχουμε χρήματα. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε σε μια δουλειά 9 to 5. Τώρα υπάρχει και η δυνατότητα κάποιος να βγάλει χρήματα και μέσα από το ίντερνετ, από τα social media. Πολλά πράγματα μπορεί να κάνει κάποιος, ένα side hustle. Οκ. Και μέσα από τη δράση που έκανες εσύ με το Self-Made Academy, που τώρα το άρχισες, ναι. At your early stages, πώς ήταν για σένα να πάρεις την απόφαση να φύγεις από τη δουλειά σου 9 to 5, που είναι 5, και να ξεκινήσεις κάτι δικό σου? How was it? Δεν το περίμενα ότι θα έκανα τέτοια κίνηση τους προηγούμενους μήνες. Απλά αποφάσισα τους τελευταίους μήνες να είμαι consistent στα social media και με αυτό που κάνω. Οπότε αυτό το consistency μου έφερε δουλειές. Δηλαδή, έρχονταν εταιρείες
του finance industry και θέλαν να κάνουμε collaboration, να τους ετοιμάσω κάποια βίντεο, να τους προωθήσεις και one-on-one coaching, podcast και όλα αυτά. Οπότε σε κάποια φάση είχε conflict με τη δουλειά μου εμένα, γιατί δεν μπορείς να είσαι σε ένα broker και να διαφημίζεις άλλο. Ναι. Άρα έπρεπε να αποφασίσω ή θα μείνω στο σίγουρο που γνωρίζουμε ότι στη Λεμεσόν και ειδικά στις Forex είναι πολύ καλύτερη μισθή από άλλες εταιρείες, ή θα κάνω αυτό που ήξερα ότι θέλω να κάνω long term, να κάνω κάτι δικό μου, να δημιουργήσω κάτι δικό μου που μπορώ να το κάνω scale στο level που το θέλω εγώ, ανάλογα με το effort που θα βάλω εγώ. Δεν ήθελα, παρόλο που ήταν ένας καλός μισθός, δεν ήθελα να είμαι capped έστω και σε αυτόν τον μισθό, ήθελα να δημιουργήσω το δικό μου εισόδημα μόνη μου, καταρχήν για να αποδείξω στον εαυτό μου και μόνο ότι μπορώ. Οκ. Να το πάρουμε λίγο πιο πίσω, του τύπου ξεκινούμε με την Κύπρο που θεωρείς ότι έχει την απαραίτητη οικονομική παιδεία για να μπορεί να ανελιχθεί μέσα σε αυτόν τον κλάδο. Στην Κύπρο δεν θεωρώ ότι υπάρχει απαραίτητη οικονομική παιδεία, αλλά δεν είναι μόνο στην Κύπρο αυτό το πρόβλημα. Το βλέπουμε και στο εξωτερικό και στην Ευρώπη, ακόμα και στην Αμερική. Απλώς επειδή οι νέες γενιές τώρα ψάχνουν κάτι παραπάνω, βλέπουν ότι η μισθή είναι αρκετά χαμηλή στις δουλειές και σε εισαγωγικά δεν το ανέχονται πλέον αυτόν, το να δουλεύουν πολλές ώρες, να παίρνουν ένα χαμηλό μισθό, που ψάχνουν και ήδη από μόνοι τους εναλλακτικούς τρόπους να έχουν εισόδημα με κάποιον άλλον τρόπο. Και ένας από αυτούς τους τρόπους είναι οι επενδύσεις, γι' αυτό και άρχισα θεωρώ η νεολαία και έρχεται προς αυτήν την κατεύθυνση και ενδιαφέρεται να μάθει πιο πολλά. Οκ, άρα τώρα ξεκίνησε, let's say, από τα social media που πλέον έχουν περισσότερο exposure στο να δουν και να μάθουν κάποια πράγματα. Και από αυτόν, αλλά δεν ξέρω, μπορεί να το νιώσαν και αρκετά άλλα άτομα, αγανάκτηση μέσα στις δουλειές. Αγανάκτηση με τις πολλές ώρες εργασίας, με το ότι δεν υπάρχει εκτίμηση, με το ότι είσαι πάντα capped σε ένα συγκεκριμένο εισόδημα, που κάποιος πρέπει τόσο πολύ να αγανακτήσει από αυτήν την κατάσταση, που να πει: εγώ δεν θέλω να είμαι στο rat race που το λένε. Ναι, οκ. Εγώ θέλω να ξεφύγω, εγώ θέλω να κάνω το δικό μου εισόδημα. Εν κάτι το οποίο όμως ξεκίνησε από τις ήδη υφιστάμενες γενιές οι οποίες δουλεύουν ή από τις γενιές που μπήκαν τώρα στο workforce. Με βάση την εμπειρία σου, anyway. Με βάση την εμπειρία μου, εάν πω σε κάποιον τώρα πιο μεγαλύτερο από εμάς ότι εγώ θέλω να δουλεύω από σπίτι, εγώ θέλω να παίρνω λεφτά, εγώ δεν θέλω να δουλεύω τόσες ώρες, θα μου πει: γιατί είσαι lazy, κάτσε δούλεψε. Εμείς δουλεύαμε στον καιρό μας. Ναι. Και αυτό έχει να κάνει με τη διαφορά από γενιά σε γενιά και από τα βιώματα που είχε η κάθε γενιά. Και έχω δίκιο με τον τρόπο που σκέφτονται, αλλά και εμείς δεν σημαίνει ότι πρέπει να, επειδή είχαν ζήσει κάποιες δυσκολίες, ότι πρέπει και εμείς να δουλεύουμε με τον ίδιο τρόπο, από τη στιγμή που υπάρχει το opportunity να κάνουμε κάτι καλύτερο και να έχουμε έναν καλύτερο επίπεδο ζωής. Οκ, άρα πλέον έκανε κάποιον ένα μεγάλο shift το market, το working force, anyway. Πιστεύεις κατά τα λεγόμενα σου, το ότι πλέον they are not settling με το τι τους έχει ήδη προωθηθεί όλο το structure, anyway, το market structure που έχουμε στην Κύπρο. Άρα, κάτι που... Πώς να το εναποθέσω. Λοιπόν, κάτι το οποίο έκαμες εσύ, έκαμες κάποιες επενδύσεις on a part-time basis. Και η ενημέρωση σου, το πώς συνέχισες και ήσουν ενημερωμένη και πώς ξέρεις, πώς μπορείς να ξεχωρίσεις τι είναι valid και τι είναι valid που είναι να ξέρεις, γιατί δεν λαμβάνεσαι τώρα εν τόσο πολλά resources. Let's say το TikTok, που είναι από τις πιο μεγάλες πλατφόρμες θα πω ενημέρωσης, είναι απλά για να σου φυτέψει κάτι και που να πω και σε εμάς, θα πάμε να το διερευνήσουμε. Έχει τόσο πολύ υλικό, το οποίο πώς μπορώ εγώ τώρα να πιάσω το κινητό μου, να κάνω 10 scroll και που γίνω τα 10 scroll να έχω ένα 10% επιτυχία, ότι που γίνω τα 10 scroll, actually είναι κάτι valid. Όντως. Τα πιο reliable sources που είχα εγώ ήταν τα βιβλία. Εγώ ακόμα και στα TikTok μου ή που κάνω live στο TikTok τους λέω ότι αν δεν θέλετε να έρθετε να κάνετε το μάθημα, έχει κανένα πρόβλημα, θα σας πω ποια βιβλία να πιάσετε, εκείνα που έπιασα και εγώ, και αν μπορείτε διαβάστε μόνοι σας. Ενώ υπάρχει μια επιπλέον τους κατευθύνων, ναι,
Αλλά αν έχει κάποιο την όρεξη να μην κάνει σε κάποιον άλλο μάθημα και να κάτσει να διαβάσει μόνο τα βιβλία, μπορεί να το κάνει και να αποκτήσει τι γνώσει που πρέπει. Για να μπορεί να ξεχωρίζει τι όντως είναι valuable information και τι όχι, πρέπει να αποκτήσεις βασικές γνώσεις του market. Για παράδειγμα, εγώ τότε όταν ξεκίνησα έβλεπα διάφορους YouTubers. Για μένα τότε ήταν θεοί αυτά που έλεγαν, πώς να κάνεις λεφτά, πώς να βγάλεις χιλιάδες. Τώρα που βλέπω τα βίντεο τους μετά από τόσα χρόνια, μπορεί να πω, μα τι λέει αυτός τώρα, ή μας το είπε 100 φορές το ίδιο πράγμα. Ναι. Μαθαίνεις και ξεχωρίζεις τι ισχύει και τι όχι. Άρα πρέπει να πάθεις για να μάθεις. Πάντα. Stay τριβή. Ναι, επειδή, ξέρεις, δηλαδή τα Ponzi scheme πλέον, είναι τόσα πολλά. Έχει τόσους πολλούς scammers που είναι και πάρα πολλά εύκολο πλέον. Θεωρείς ότι και η φιλοσοφία του κόσμου άλλαξε στο τύπου ναι, θέλω να με trap into the rat race, αλλά αντιλαμβάνεται ο κόσμος και μιλώ στο ευρύτερο κοινό και ακόμα και εγώ και οποιοσδήποτε. Αντιλαμβάνεται ο κόσμος το ότι για να κάνω κάτι θα το κάνω αυθημερών, δηλαδή θα πάω να πετύσω σήμερα και να μου βγάλω αύριο 1 εκατομμύριο. Τέλειες ερωτήσεις, αυτές θα έβαζα και εγώ στη θέση σου πραγματικά. Το ότι να ξεφύγω από το rat race ή με τον τρόπο που είναι πλέον οι δουλειές 9 to 5, δεν σημαίνει ότι είμαι lazy και δεν θα δουλέψω. Ένας ακόμα λόγος που έφυγα από το 9 to 5 μου είναι γιατί είχα ακόμα 3-4 δουλειές. Οπότε ξεκίνησα το πρωί ώρα 6 και τέλειωνα η ώρα 2 το βράδυ με τις δουλειές μου και έπρεπε να ξαναξυπνήσω η ώρα 6 για να πάω δουλειά. Οπότε δεν ήταν sustainable. Εκτός από τη δουλειά μου, διδάσκω και στο πανεπιστήμιο στη Λάρνακα, στο Canterbury. Κάνω και τα μαθήματα, έχω και το content creation. Άρα ποτέ δεν ένιωσα ότι βαριέμαι να δουλέψω, γι' αυτό θέλω να φύγω από το 9 to 5. Η δουλειά που κάνω τώρα και οι ώρες που εργάζομαι τώρα είναι ακόμη πιο πολλές παρά από ότι ήμουν σε μια δουλειά και θα πεις ότι OK, τώρα είναι 6 ώρα, θα σχολάσω, θα πάω σπίτι μου και τελείωσε. You have to put the work in no matter what. Οποιοςδήποτε θέλει να κάνει κάτι αξιόλογο στη ζωή του ή θέλει να ζήσει με έναν συγκεκριμένο τρόπο, γιατί δεν θα πω ψέματα και το ωραίο lifestyle μου αρέσει και αυτός είναι ένας λόγος που ήθελα έτσι να αυξήσω τα εισοδήματά μου. Δεν μπορώ να κάνω σε τολμένα lifestyle σε εισαγωγικά average. Ναι, okay. Ο καθένας όμως έχει τη δική του άποψη γι' αυτό. Ήθελα να σας πω, αλλά έξερες το ότι κάτι το οποίο να κάνεις ή αν επενδύσεις, δηλαδή ξεκινήσεις με το expectation ότι να επενδύσω και μέσα σε, δεν ξέρω, εβδομάδα, μήνα, 2 μήνες. Όχι, ποτέ. Ποτέ με τέτοια expectation. Okay. Φυσικά μπορεί να τύχει σε κάποιους, αλλά είναι πολύ μικρό το ποσοστό. Οι επενδύσεις, εγώ πώς το βλέπω, είναι για αρκετά long term και λόγω ηλικίας. Δεν περιμένω να κάνω λεφτά αύριο από τις επενδύσεις μου. Φυσικά μπορεί κάποιος να κάνει λεφτά από κάποιον business που θα κάνει, από ένα site hustle, από τη δουλειά του, από την καριέρα του. Οκ. Τώρα να το πιάσω πιο technical. Να πάμε λίγο με market. We have inflation. Έστω και να αλλάξαμε τον definition του inflation στο Wikipedia για να έχει κάποιον άλλον meaning. Πώς επηρεάστηκαν τα markets τώρα, ενώ επειδή πότε άρχισες να επενδύσεις? Το Μάρτιο του 20, μόλις έπαιζε το χρηματιστήριο λόγω του κορονοϊού. Okay. Ήταν ό,τι καλύτερο μου συνέβη και με τον κορονοϊός. Πολλοί έτσι λένε, άλλοι που δουλεύουν λαλούν ότι ξέρεις, δεν ήταν το ότι καλύτερο. It depends από ποια πλευρά το βλέπεις. Πώς είναι τα markets, δηλαδή ξεκίνησες το 20. Σήμερα το 23, έχει πολλά μεγάλη διαφορά. Κάποιος που μπαίνει τώρα, τι είναι να τον συμβουλεύκες να έκανε? Κάποιος που μπαίνει τώρα, άρχισε τώρα να επενδύει. Ναι, καταρχήν να πούμε για το inflation, πώς επηρεάζει τα markets, που ήταν η αρχική ερώτηση. Το inflation πώς δημιουργήθηκε, γιατί όντως όταν ήταν ο κορονοϊός, οι κεντρικές τράπεζες τυπώναν λεφτά για να μπορούν να κάνουν inject λεφτά μέσα στην οικονομία και να μπορέσει να ζήσει ο κόσμος. Στην Αμερική έδωσαν και το stimulus package, το λεγόμενο, που ήταν επιταγές που έδιναν στους Αμερικάνους. Έτσι μπήκαν πολλά λεφτά μέσα στο market. Όταν ο κόσμος έχει λεφτά, πάει και αγοράζει προϊόντα και υπηρεσίες. Άρα υπάρχει αυξημένη ζήτηση. Όταν υπάρχει αυξημένη ζήτηση και μειωμένη προσφορά, έχουμε το inflation που σε κάποια φάση έφτασε να είναι 10%. Το 2021, αν δεν κάνω λάθος.
Άρα η αύξηση των τιμών στα προϊόντα και στις υπηρεσίες. Όταν υπάρχει inflation, ο μόνος τρόπος να μειωθεί δεν είναι να πάρουμε να αύξηση στο μισθό μας που νομίζουν πολλοί, αντιθέτως έχει τα αντίθετα αποτελέσματα, είναι από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και την Κεντρική Τράπεζα της Αμερικής, τη Fed, να χρησιμοποιήσουν κάποιες νομισματικές πολιτικές για να το μειώσουν, όπως είναι η αύξηση των επιτοκίων δανεισμού, σωστά. Άρα, όσον αυξάνονται τα επιτόκια δανεισμού, αυτό σημαίνει ότι οι εταιρείες που έχουν όλες δάνεια αυξάνεται το κόστος για τις εταιρείες γιατί πληρώνουν περισσότερα λεφτά σε τόκους. Άρα, από τη στιγμή που αυξάνονται τα έξοδα, μειώνονται τα έσοδα, τα βλέπουν όλα αυτά οι επενδυτές, πουλούνται σε μετοχές και έτσι πέφτει και το market και οι τιμές των μετοχών. Άρα τώρα, it's like a bargain. Το Μάρτιο του 20 σίγουρα ήταν, δηλαδή όποιος είχε λεφτά τότε και ήξερε τι κάνει και ήξερε από χρηματιστήριο, έβγαλε αρκετά λεφτά. Που θα γίνουν και άλλα τέτοια περιστατικά, θεωρώ, γιατί η οικονομία είναι κύκλος, πάντα θα έχουμε και τις καλές φάσεις της οικονομίας και κάτι θα γίνει και θα πέσει το χρηματιστήριο. Οπότε να είμαστε έτοιμοι, να έχουμε liquidity. Εντάξει, να συμβουλεύκες κάποιος να αρχίσει το trade, δηλαδή εγώ τελειώνω πανεπιστήμιο. Το όνειρό μου να αρχίσω να κάνουμε επενδύσεις και να ζω από τις επενδύσεις. Εν κάτι το οποίο είναι να συμβουλεύκες εσύ σαν Στυλιανά από την εμπειρία σου να αρχίσουν από τις επενδύσεις και να κάνουν they're living from it ή να ξεκινήσουν να πιάσουν έναν base knowledge που μια δουλειά, δηλαδή να πιάσουν την πειθαρχία, να πιάσουν τους όλους τους καρπούς που πιάνει κάποιος που αρχίζει να μπαίνει σε ένα structure περιβάλλον όπως είναι το 9 to 5, γιατί ναι, rat race, αλλά θεωρώ ότι είναι fundamentals για να μπορείς να πορευτείς και μετά. Αρχικά, ναι. Ναι, και μετά να μπορούν να το κάνουν μαζί και onwards, αν είναι κάτι το οποίο αποδίδει να το κάνουν full time. Δηλαδή, και από τις πιο ταχτίες, ξεκινώ πρώτα full on that ή πάω on a moderate basis. Αυτό που νομίζω εγώ με βάση τη δική μου εμπειρία είναι κάποιος σίγουρα πρέπει να ξεκινήσει από κάπου για να έχει κάποιον εισόδημα. Και από τη στιγμή που θα έχει on the side 6 μήνες το εισόδημα που χρειάζεται για να ζήσει, μπορεί να ξεκινήσει να επενδύει στο χρηματιστήριο. Φυσικά εννοείται ότι το διάστημα αυτό θα έχει και κάποιες γνώσεις. Όσα λεφτά μπορεί κάποιο μήνα να είναι 50 ευρώ, μπορεί κάποιο μήνα να είναι 100 ευρώ, μπορεί κάποιο να είναι 500 ευρώ. Και με αυτόν τον τρόπο μπορεί να συνδυάσει και τα δύο. Okay. Άρα, ως μια συμβουλή που εναποθέσεις εσύ σαν Στυλιανά σε κάποιους που. Δηλαδή το πώς ξεκίνησε και από τα βιώματά σου. Το τι είναι να συμβουλεύκες κάποιον που actually θέλει να ασχοληθεί. Γιατί εντάξει, αν δεν θέλει να ασχοληθεί, είναι χαμένος χρόνος. Κάποιον που θέλει να ασχοληθεί, τι είναι να του έλεγες που να έρθει σήμερα. Τι είναι να του έλεγες, ασχολήθου, ποια είναι να ήταν η συμβουλή σου τέλος πάντων. Σε όποιον να έρθει να σε κάνει reach out για να έρθει στο Self-Made Academy σου και εσύ να τον καθοδηγήσεις τι πρέπει να κάνει. Θα τον συμβούλευα στους επόμενους 6 μήνες να πάρει όσες πιο πολλές γνώσεις μπορεί γύρω από αυτό το θέμα που πρέπει να τον ενδιαφέρει λογικά, αλλιώς δεν έχει νόημα. Και μετά να κάνει ένα μακροχρόνιο πλάνο για το πώς θα χρησιμοποιήσει τις επενδύσεις του για να αποκτήσει οικονομική ελευθερία στο μέλλον. Okay. Άρα θεωρείς εσύ με βάση τη φιλοσοφία σου, ποια είναι η φιλοσοφία που κάνεις apply σε τούτα ούλα και συνεχίζεις να σε κάνει drive εσένα στο να πορευτείς anyway. In the long run. Εμένα προσωπικά είναι να φτάσω να γίνω το καλύτερο version του εαυτού μου σε όλους τους τομείς. Δεν είναι, δηλαδή, ο τελικός στόχος δεν είναι τα λεφτά. Ναι, είναι ωραία η οικονομική ελευθερία, ναι, είναι ωραία να έχουμε λεφτά, σίγουρα κάνει τη ζωή μας πιο εύκολη, αλλά δεν είναι ο τελικός στόχος. Άρα, αν άφηνες κάτι, ας πούμε, να λες ότι ψάξε, βρες το value, βρες το why σου, έστω αν είναι το lifestyle που λέεις εσύ, έστω που είναι ένα πάρα σημαντικό, εγώ θεωρώ, και go for it. Άρα, εμείς πώς μπορούμε να σε βρούμε σαν Στυλιανά, πώς μπορούμε να σε κάνουμε reach out? Πολλοί κόσμος μου στέλνει μηνύματα στο TikTok που βλέπουν πιο πολλά τα βίντεο μου. Still in Finance είμαι στο TikTok, επίσης στο Instagram. Άρα, νομίζω anyway να ξαναπάμε ακόμα έναν podcast μαζί. Ευχαριστώ. Για να δούμε τώρα που άρχισες την πορεία σου και your trip μετά από 1-2 χρόνια, το πώς έμπουν να εξελιχθείς.
Θεωρώ ότι είναι πολλά βαλιά από τούτα που λέεις και τούτα που αφήνεις για τον κόσμο, γιατί είναι κάτι το οποίο τώρα άρχισε ο κόσμος να κάνει, τώρα άρχισε ο κόσμος να μαθαίνει και να επεξεργάζεται as such. So, Στυλιάνα μου, thank you. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορώ να πω κάτι τελευταίο? Μα εννοείται. Ήθελα να πω στον κόσμο, επειδή είχε αρκετούς που φοβούνται να επενδύσουν ή να κάνουν κάτι, μπορεί να μην έχει σχέση με επενδύσεις. Γενικά δεν υπάρχει τίποτε χωρίς ρίσκο στη ζωή. Νομίζω το γνωρίζουν όλοι. Είναι εντάξει να παίρνουμε ρίσκα, φτάνει να είναι μετρημένα. Ακόμα και στις επενδύσεις δεν θα πάω να βάλω όλα μου τα λεφτά σε μια μετοχή. Αν δεν ρισκάρουμε όμως, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Και όπως αντεπεξέλθαμε σε όλες τις δυσκολίες μας μέχρι στην ηλικία που είμαστε τώρα, έτσι μπορούμε ακόμα πιο δυναμικά να ξεπεράσουμε ό,τι και να συμβεί στον δρόμο μας. Άρα πάμε δυναμικά, προσπαθούμε για έναν καλύτερο μέλλον. Άρα, τούτο είναι που να αφήνεις εσύ και τούτο που anyway it is your philosophy, το οποίο προσπαθείς και εσύ να περάσεις, φαντάζομαι, από το academy σου. Λοιπόν, καλές επιτυχίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ επίσης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα insights που μας έδωκες, γιατί είναι ένα πολύ σημαντικό boost. Λοιπόν, ευχαριστούμε που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Σε ένα ακόμη επεισόδιο των Driving Forces θα τα πούμε την επόμενη Παρασκευή. Γεια σας.